Αυτό με τα κτήματα που το γλέντι τελειώνει 3 η ώρα είναι καινούργια μόδα. Στο μεγαλύτερο ποσοστό των κτημάτων που πάμε, μας λένε ότι το γλέντι είναι συνήθως μέχρι τις 3 η ώρα. 2 βαριά 3. Οκ, το αντιλαμβάνομαι αυτό. Το εύλογο ερώτημα που θέτω είναι: στον καλεσμένο θα πούνε εκείνοι να φύγει, διότι εγώ ντρέπομαι. Πώς θα πω στο συγγενή μου, στο συγγενή της γυναίκας μου, ξέρεις κάτι, μέχρι εδώ ήταν, πρέπει να φύγεις. Κάποιοι λένε σαν αφορμή την ώρα κοινής ησυχίας ότι μέχρι εκείνη την ώρα του επιτρέπεται να παίζουν μουσική. Κάποιοι βάζουν μπροστά το ωράριο εργασίας και όταν συζητάς ότι εγώ θέλω να πληρώσω υπερορίες, σου λένε πρέπει να πληρώσεις υπερορίες για όλο το προσωπικό, και για παρκαδόρους και για σερβιτόρους και για λάτσα. Που είναι κατανοητό. Ξαναθέτω το ερώτημα. Πώς εσύ θα πεις λοιπόν στο συγγενή μου να φύγει, γιατί εγώ ντρέπομαι. Και η απάντηση είναι: δεν θα του το πω, θα του το δείξω. Πώς θα του το δείξεις? Θα ξεκινήσω να βάζω χάλια μουσική, θα ξεκινήσω να μην εξυπηρετεί ο σερβιτόρος μου το πελάτη, θα είναι εξαφανισμένοι οι σερβιτόροι μου και λίγο θα μειώνω και τη μουσική σε ένταση. Έτσι μου λέει θα καταλάβουν ότι πρέπει να φύγουν. Α, του λέω: ωραία, λύθηκε το πρόβλημα.